το άφησα. Τώρα θα βγάλω από πάνω. Το γατί που έπιασε Φίδα. στην οχιά. Γάτα από το φόντο του δυο. Ξεσκίζει το θύραμά του. Είναι λίγο αειδιαστικό βέβαια να το βλέπετε. Αλλά όπως βλέπετε εδώ τις γάτες τις έχουμε βάλει και κροκέτες. Αλλά αυτή προτιμά να τρώει οχιά. Της αρέσει η οχιά. Τώρα ας υποθέσουμε ότι δεν ήμασταν εμείς εδώ και το έβρισκε μόνη της. Ο νόμος της φύσης κατά. Άντε φάτο. Να μάθεις εδώ πέρα να πιάνεις λίδια. Γιατί είναι ζώο της ζούγκλας ή του δάσους. Είναι... Είσαι γάτα. Τρώει και από κροκέτες όπως βλέπετε. Παίζουν το ρόλο του ψωμιού με το κρέας. Τρώει λίγο μεζέ και μετά τρώει και λίγο κροκέτα. Τρώει και ψωμάκι.